Ήρθαμε από αυτό το μονοπάτι ρυψοκίνδυνα μέσα από τους γκρεμούς με τους γέροντες και πάμε να δούμε ένα γέροντα φίλο του πατήρ Νικήτα. Πόσες τσιπούρες έφαγες, λέγε? Πόσες ψάρια έφαγες? Άσε, άλλα σε ρωτάω εγώ. Στέλκο, λέγε. Είναι 18 τσιπούρες και 3 κολλιούς. Μουσταφά, απεργία λέει τα αεροπλάνα, θα κάτσουμε στο Άγιο Όρος. Ας τους άλλους να δουλεύουνε. Όλα καλά και όλα παρκυρά. Και εμείς πάμε από εδώ. Ορίστε. Από τον στενό δρόμο. Στενή και τεθλιμμένη οδός. Το γέροντα Νικήτα τον έχει σκάσει ο Μπρούτσος. Και τώρα πάμε σε ένα κελί να τον κλείσει να μην έρθει στην κό. Οι τσίτες. Έλα, έχει μπανάνα, προχώρα. Να, από εδώ κάνεις και τέτοιο ρε. Τσουλήθρα. Γρηγοριάδη, που πάτε? Είσαι στο δάσος. Αγριογούρουνα. Πάμε για το κελί του άξιον εστί από ένα μονοπάτι δύσκολο. Εδώ οι βροχές έχουν χαλάσει τα δρομάκια και οι γέροντες δυσκολεύουν. Οι γέροντες δυσκολεύονται εδώ που μένουν στο κελί. Α, και κάτω το κελί. Εδώ γέροντα τι είναι? Και η εικόνα πήγε τώρα πάνω, έτσι, στο Σκαρίες. Ήρθαμε στο κελί του άξιον εστί και μπορούμε να πάρουμε και μια γάτα δώρο. Μικρά γατάκια, ό,τι πρέπει για την νησία. Εσύ. Θα μένουν οι γέροντες στο κελί του άξιον εστί. Πάμε. Λοιπόν, πάμε σε μονοπάτια μέσα στο δάσος για να δούμε το κελί. Είναι χαμένο στο Άγιο Θεόφιλος. Εδώ, με αρχηγό τον γέροντα πατήρ Νικήτα. Φτάσαμε στο κελί με τους γέροντες. Ποιο κελί είναι αυτό, γέροντα? Το γεροκτάριο. Το Άγιο Θεόφιλος. Λοιπόν, αυτό το κελάκι του Αγίου Βασιλείου, το οποίο έζησε ο Άγιος Θεόφιλος και ο Άγιος Γεράσιμος. Γι' αυτό το φωνάζουν Καψάλα, οι δαιμονισμένοι, τον Άγιο Γεράσιμο, γιατί έζησε εδώ στην Καψάλα. Οι γέροντες μένουν εκεί και τον Άγιο Θεόφιλο τον πετάξαν από τη δωματιά από εδώ κάτω. Από αυτές τις δύο τρύπες έβγαινε το αγιάσμα, το μύρο, το μύρο που
σταμάτησε να τρέχει το 1987. Για πολλά χρόνια έτρεχε μήλο. Και στη Ρεματιά εδώ κάτω είναι αγίασμα το οποίο θα πάει ο Βασίλης ο Μπρούζος να μας φέρει. Πάνε να μας φέρει. Έφυγα. Οικ. Είμαστε στο μονοπάτι, φεύγουμε από το άξιο νηστή. Στέργο, διαδρομή ωραία, μέσα από το δάσος και πάμε πίσω στην Καψάλα και μετά Καριές. Γεφύρια περνάμε, μέρη απάτητα που οι γέροντες τα ανακαλύψανε και τα πατάνε και νιώθουν περήφανοι. Νιώθουν περήφανοι που ήρθαν σε αυτό το ευλογημένο μέρος. Έτσι είναι, Μουσταφά? Περήφανοι που ήρθαμε εδώ. Είμαστε γερά. Είμαστε όχι. Πρέπει ψήσεις. Είμαστε στις Καριές. Στέργο λέγει. Περάμε ωραία.